Αν δεν εμφανιστεί ο μικρός θα τον λιώσω. Πες το και έγινε αφεντικό. Κουβαλάω φρέσκα και λαχταριστά λεφτά για να τα δώσω στον κύριο Σάιξ. Γρήγορα, είναι η ευκαιρία μας! Δεν πρέπει να τη χάσουμε! Είσαι σίγουρος, ρε? Πληροφορία από μέσα. Σίγουρη κούρσα. Είναι στημένη. Δεν χάνεται. Πώς το είπες το άλογο? Τυχερούλη. Τυχερούλη στα 200 προς 1. Θα τα οικονομήσουμε. Κορυφή του ύφαλου σου έρχομαι. Όχι, μια στιγμή, τι κάνω? Θυμήσου τι είπε η Άντζη, θυμήσου τα λόγια της. Τι είπε η Άντζη? Τα όνειρα ξεκινούν από μικρά. Γι' αυτό πρέπει να βγάλεις λεφτά. Παίξε τρελά! Κι ο Τυχερούλης κερδίζει! 5.000 στον Τυχερούλη. Μα είναι 200 προς 1. Κι εγώ υποθέτω θα είμαι ο Όσκαρ, ο Φραγκάτος. Ο Φραγκάτος, ο Φραγκάτος, ο Φραγκάτος. Ναι, Τυχερούλης. Τυχερούλης. She's dangerous, super bad. Better watch out, she'll take the cash. She's a gold digger. She's a gold digger. She's dangerous, super bad. Better watch out, she'll take the cash. She's a gold. Μπράβο, στοίχημα. Έχεις όνομα? Θα μου το πεις? Εγώ είμαι η Λόλα. Έλα, δικέ μου, στο ψαγμό. Λοιπόν, Λόλα. Με λένε Όσκαρ, γλυκιά μου. Κυρία Σάντσες. Τα γλυκόλογα σου δεν πιάνουν σε μένα. Όχι, συγγνώμη. Λοιπόν. Όσκαρ, πάνω που νόμιζα ότι μου την είχες κάνει. Σάιξ! Βλέπω ότι πηγαίνεις στην καντίνα. Τι κάνεις εκεί? Θα μας φέρεις κανένα ποτάκι, έτσι? Γιατί μ' αγγίζεις? Πρώτο πράγμα μεγάλε, μπράβο. Και φέρε μας και από εκείνα τα λουκανικάκια για μέσα. Αυτά με την οδοντογλυφίδα. Μα τι κάνεις, μην τον ακούς. Έλα, Λόλα, άσε με να σε συνοδεύσω στο θεωρείο μου. Θεωρείο σου. Θεωρείο του, εσύ δεν έχεις μία ούτε για την γαλαρία. Όχι, Σάιξ. Μόλις ακούμπησε 5.000 στον Τυχερούλη, θα έλεγα πως αντέχει να πληρώνει τα πάντα. 5.000. Τα δικά μου 5. Όχι, κάποια άλλα 5. Είχες τα χρήματα να με ξεπληρώσεις και τα έπαιξες. Στάσου, Δώσ' το με αυτό. Σάιξ! Μάλλον έκανα λάθος. Όχι, όχι, στάσου, Λόλα! Κοίτα, κατά βάθος είμαι επιπόλαιη. Και μη με παρεξηγήσεις, είσαι γλύκας, αλλά είσαι ένα τίποτα. Όσκαρ, σε συμπαθώ, αλλά είσαι ένα τίποτα. Στάσου, Λόλα, γυρνά πίσω κι αν είμαι τίποτα, θα γίνω κάποιος. Είσαι απίστευτος. Είσαι μπλεγμένος μέχρι τα βράχια και ακόμη δεν λες να ξεκολλήσεις. Άντε, προχώρα μέσα. Όσκαρ, το καλό που σου θέλω μην έχεις παίξει κουτουρού. Να παίξει τα λεφτά μου. Φύγε από τη θέση μου. Εσύ φύγε από εκεί. Απίστευτος, απίστευτος. Στρώσου και παρακολουθά τον Με το αγώνα. καλό μάτι. Με το καλό, πού να το βρει. Άλλο είναι στην αφετηρία. Κέφτηκα! Η πύλη πέρασε ψαροπουκιά με το σιμπίσκιτ και τη σαλμονέλα να κολυδούν. Το outsider ο Τυχερούλης φαίνεται να έχει κολλήσει στην πόρτα. Μόνο ένας βλάκας θα ποντάριζε σε αυτό. Όχι, ηρέμησε, φιλάρα. Συνέχεια αυτό κάνει. Το παίζει αργό. Μα τι συμβαίνει? Ο Τυχερούλης σπρώχνει με την πόρτα. Φεύγει και τρέχει. Λίγο πιο κάτω είναι ο Σιμπίσκιτ. Η ψαροπουκιά. Σε παρακαλώ, Τυχερούλη. Τρέξε, τρέξε. Πρώτος παίρνει τη στροφή ο Σιμπίσκιτ. Να λοιπόν ο Τυχερούλης επιταχύνει. Προσπερνάει τον Τυχερολέπη, τη σαλμονέλα και συνεχίζει προς την ψαροπουκιά. Βλέπεις, τους σάρωσε. Τρέξε. Και στην τελευταία στροφή φτάνει ο Τυχερούλης. Ο Τυχερούλης έφτασε στην ψαροπουκιά. Είναι στην ίδια ευθεία. Τι μαχητής. Κουράστηκα και μόνο με τους κάψεις θα μετρήσω τόσα λεπτά. Κοιτάξτε τον Τυχερούλη. Θα κομίσουμε στα ψηλά. Είναι καταπληκτικό. Μοιάζει να είναι η τυχερή μέρα του Τυχερούλη. Είναι ο Τυχερούλης. Μα τι έγινε. Ο Τυχερούλης έπεσε. Μετακομίζουμε τα ψηλά. Χωρίς καθυστέρηση ήρθαν η ψαροπουκιά και την ακολουθεί ο Σιμπίσκιτ και ο Τυχερολέπης. Στάσου! Θέλω να σε αγκαλιάσω. Έλα, Όσκαρ. Φύγε από μπροστά μου. Άσε με να δω πια. Θυμήσου τον τροπικό παράδεισο σου, Σάιξ. Μάλλον και αυτό τον λένε και ψοφίδι. Τι ήτανε πάνω αυτό. Κουλό. Ήταν σίγουρο. Φαβορί, κανιάν, λεφτά στην τσέπη. Σκουντουφλάει στο νερό. Πώς!
Στο καλό σκουντούφλησε στο νερό. Επάνω. Σε τι? Όσο εδώ φτάνει! Έρνη, Μπέρνι, θέλω να βρείτε την πιο βαθιά σκοτεινή τρύπα του ωκεανού και όταν βρεθεί, σκάψτε κι άλλο και χώστε τον μέσα. Λυπάμαι, μικρέ, τίποτα προσωπικό. Business κάνουμε. Don't worry about the thing, 'cause every little thing is gonna be alright. Έτσι το τραγουδάνε, Όσκαρ. Σάιξ, το γουστάρι. Είπε εξηγηθούμε μαλακά. Μα Σάιξ δεν είναι εδώ. Ναι. Λοιπόν, Έρνη, να σε ρωτήσω. Ναι, δικέ μου, λέγε. Γιατί πλοκάμια μας πονάνε όλους, αλλά δεν πονάνε εμάς τους δυο?